διάβαλο. Αφού δεν ήταν ρε μαλακά, ήταν μαλακιά όλα. Αν δεν ήταν, μοιάζει το Ιάπη. Αφού δεν το λέγανε τώρα. Καινούριο ρε. Πού είσαι, του γλου. Ρε φίλε, κάτι που εγώ πάω στο Κέρκυρα και θέλω να πάω σπίτι μου Κέρκυρα. Όταν εγώ, να, και το φανάρι πίσω θα μου το φέρουν αύριο. Εγώ δεν θέλω μαλακίες στα μάξι. Όχι ρε, τη Δευτέρα θα το βάλω. Θα το φέρω το μάξι άλλο στο μαγαζί. Θα βγάλω τη μηχανή. Με 15 περνάω την εβδομάδα μου. Έχω τα τσιγάρα μου. Ό,τι καταλαβαίνει, τους μιλάω. Δεν βγαίνεις. Σ' αρέσει να ξέρω, κοίταξε, θα αλλάξω ένα ανάστημα πίσω και τελείως. Εντάξει τώρα, αν υπάρχει μια δεν το λέει, δεν είμαι τώρα και αυτό. Χέρια είναι ρε που το λέγουνε ρε. Συμφωνείς Φώτη, χέρια είναι άντε ρε. Όχι ρε φίλε, με συγχωρείς και να πέτσαρα πληρώθηκε. Εντάξει, δεν πειράζει. Κατάλαβα. Αν χρειαστώ κάτι θα μου φτιάξει ό,τι θέλω. Έτσι δεν είναι ρε φίλε.